ελαιοραδιστικό άτραξ. Το έχω 10 χρόνια. Κανένα πρόβλημα. Είναι σαν καινούργιο, το μόνο στη μεταφορά το χτύπησα εδώ και χάλασε το χειριστήριο. Και να είναι καλά ο κύριος Μακρύς μου έκανε δώρο μια καινούργια πλακέτα και δουλεύει άψογα και τα ανθρακονήματα και αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι σαν καινούριο, ελαφρύ, αξιόπιστο, χωρίς βλάβη, ούτε ρουλεμάν, ούτε γρανάτια, τίποτα.